Να το! Δέστε τους, δέστε τους! Δέστε τους! Όξο που είναι! Δες τον, πίσω, πίσω! Δες τον! Δες τον! Σουλτάν! Σκάσε ρε βατ! Εδώ, Σταμούτ! Αυτά για τα πόδια. Δεν ξέρω τι είναι, εγώ τα έβαλα τώρα. Δώσε μου άλλο ένα. Έχουμε κι άλλο! Έτσι πως θα κάνετε δεν παίρνει. Έλα! Έλα! Με τα χέρια! Μην γελάς! Νεχίν! Νεχίν! Βαχάτε μπαλάλ! Ας τα πούστικα! Έχω βάλει ασφάλεια. Λεωνάρντο! Καταλήψαμε το σημείο έχουμε τις χάρτες στα χέρια μας. Η Black Eagle έχει τις χάρτες στα χέρια. Σεχτή, θα δουλεύει το περίπτερο. Με το ένα. Τι από το καλάβα. Έχουμε και μπάπ έχουμε. Δεν σε κάνουν κάτι άνθρωποι. Ρε μονόπαλο δεν ακούς. Πού, Αμερικάνο, πού! Έλα εδώ! Θα πας κάτω στους δικούς σου. Βρήκατε το φάκελο. Βρήκαμε το φάκελο. Χριστό. Α, τα μωμάκια, εδώ είναι. Google. Αυτό να το δώσεις στους δικούς σου. Λύσουνε. Και μετά. Σήκω. Δεν το φυλάει κανένας αυτόν. Πού πας εσύ, Πού πας εσύ. Πού Πας πας? εκεί. Αυτόν. Στους δικούς σου. Αυτόν. Και πού πάμε τώρα εμείς? Στο Σαϊτούς τι είναι? Θα μας βρούμε τους Ευρωπιστές. Κωνσταντίνο Νιούς. Μποπ καρπούζι. Αρχίδια της κάρες ψήφιμε. Βάλε την ασφάλεια μόνο. Μην αρχίσεις και βαράει. Βάλε την ασφάλεια μόνο. Μην αρχίσεις και βαράει. Μιλάς ελληνικά. Λίγα! Και μας κάνεις σοκολάιδα. Λίγα! Φύγετε. Κάμερα. Έχω σπουδάσει στην Ελλάδα. Γιατρό. Δοκτορά.